παλιά δεν μάθαμε. Τα παιδιά μαθαίνουν σήμερα στο Λύκειο τη διαφορά γλώσσας, διαλέκτου και ιδιώματος. Θέλω να το παρακολουθήσετε πολύ καλά, σας παρακαλώ, όλο το σκεπτικό, γιατί εδώ συνήθως γίνεται και το βέβαιο. Γλώσσα, ιδιώματα. Η διάλεκτος είναι μια μορφή της γλώσσας. Π.χ. μιλάμε για την ποντιακή διάλεκτο. Είναι μια μορφή της ελληνικής γλώσσας που τη μιλάνε αρκετοί, πολλοί ή διαφέρει πολύ. Αυτά είναι τα δύο κριτήρια. Δηλαδή, διάλεκτος είναι η γλώσσα η κυριαρχή, π.χ. τα ελληνικά, και μια μορφή της ελληνικής, π.χ. όπως η ποντιακή, που είναι ελληνική γλώσσα, αλλά διαφέρει αρκετά. Είτε μιλάνε πολύ, είναι διάλεκτο. Γιατί, αν διαφέρει λίγο, είτε μιλάνε λίγοι, τότε είναι ιδιώμα. Παραδείγματος χάρη, στη Μοζάνη άκουσα, σας ακαλούμε στους γάμους. Αυτό είναι ιδιώμα, είναι μια ιδιωματική λέξη. Το λέμε στη Μοζάνη. Άμα πάτε στα Δωδεκάνησα, στην Κάρπαθο, τα ελληνικά μιλάνε, αλλά μπορεί να τους καταλάβετε. Γιατί έχω πάει. Εκεί είναι διάλεκτο. Η βλάχη γλώσσα είναι αυτόνομη γλώσσα. Είναι αυτόνομη γλώσσα. Γιατί κοιτάξτε, αν δεχτούμε ότι είναι ιδίωμα ή διάλεκτος, ποιανής γλώσσα θα είναι. Σίγουρα σας το λέω ότι της ελληνικής δεν είναι. Η γλώσσα είναι λατινική. Άρα, άμα είναι διάλεκτος ή ιδιώμα, θα είναι της ρουμανικής, θα είναι της ιταλικής, θα είναι της γαλλικής κτλ. Δηλαδή, θα φέρουμε τη ρουμάνικη προπαγάνδα, να το πω έτσι ξανά, από το παράθυρο, τι θα πει ιδιώμα. Η γλώσσα μας είναι μια νεολατινική γλώσσα. Αν χρειαστεί, γιατί το θέμα είναι πολύ σημαντικό, μπορούμε να κάνουμε πάλι μια παρουσίαση που έχουμε κάνει στο Σύλλογο και να δούμε τι. Ότι από τη λατινική γλώσσα έχουμε δύο μεγάλους κλάδους. Την δυτική λατινική και την ανατολική λατινική. Από τη δυτική λατινική έχουμε την ιταλική, την ισπανική, την πορτογαλέζικη, γαλλική και ένα κομμάτι που μιλάμε στις Άλπες, τη ρετική. Δηλαδή, 5 γλώσσες αδερφές και άλλες μικρότερες. Από την ανατολική λατινική, δηλαδή το Λατίνουμ Βαλκάνικουμ που λέμε, από εδώ, έχουμε 4 γλώσσες. Γλώσσες, κάθε μια αυτόνομη. Μία είναι η δικιά μας η βλάχη. Που καμιά θα την έχει πληθολογική, θα εξηγήσουμε γιατί είναι σωστό λάθος. Τη βλάχη. Μία είναι μογλενίτικη. Μιλάνε λίγα χωριά, στα σύνορα εδώ στην Αλιδέα και από εδώ και μέσα στα εδώ. Ήταν η Ιστριακή, που δεν την μιλάει κανένας, μπορεί, αν και κάποιος νιώμη λίγο τέτοια, που ήταν από το Βελιγράδι, λάθος, που λέει κάποιοι ακόμη τη μιλάνε. Εγώ έχω διαβάσει ότι εκεί έχουν κομμιατή. Τρίτικο και τέταρτη γλώσσα είναι η ρουμανική πάρα από το γύρο. Είναι γλώσσες αδελφές και δεν είμαστε διάλεκτος ούτε ιδιώμα εκείνων των γλωσσών. Καμιά. Αυτόνομη γλώσσα. Η βλάχη γλώσσα έχει τις διαλέκτους. Έχει την κινητική, τη δικιά μας, την αμπελιώδη κτλ. Έχει τη φαξαρότικη, έχει τη γραμμιάνικη και έχει τα ιδιώματα της κάθε μια. Εμείς μπορεί σε κάθε αδελφές να τους αμαλύνουμε. Να μιλάμε ουσιαστικά την ίδια. Θα πάμε και στο τέλος.